Το γιατί είμαστε Μακεδόνες δεν χρειάζεται να το αναλύσουμε. Μιλάει η ίδια η Μακεδονία με τις επιγραφές της, τα αρχαιολογικά της ευρήματα, την ανεκτήμητη αυτή κληρονομιά των προγόνων μας. Το μαρτυράει η συνέχεια της γλώσσας μας, τα μνημεία και τα ονόματά μας, που είναι τα ίδια με αυτά των μακρινών μας συγγενών. Αδιάλειπτη η παρουσία του έθνους μας εδώ και 3.000 χρόνια τουλάχιστον στην αιματοβαμμένη γη της Μακεδονίας μας. Συνεχίσει οι αγώνες του ελληνισμού για τα άγια χώματά μας. Από το μέγιστο των Ελλήνων Αλέξανδρο, τους Μακεδόνες Αυτοκράτορες του Βυζαντίου, τους επαναστάτες του 21, με προεξάχουσα μορφή τον Εμμανουήλ Παπά. Την ψυχή του μακεδονικού αγώνα, τον Παύλο Μελά, αλλά και τους απογόνους αυτών, όλους εσάς. Γνωρίζω προσωπικά πόσοι ματώσατε, πόσοι ρυψοκινδυνεύσατε τη ζωή σας όταν ήρθατε αντιμέτωποι με την κρατική βία της δημοκρατίας της πρώτης φοράς αριστερά. Και πόσοι από εμάς και πόσα από τα παιδιά μας δηλητηριαστήκαμε από τα χημικά των δυνάμεων καταστολής στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Αλλά τίποτα δεν είναι αρκετό για τη Μακεδονία μας. Καμία θυσία δεν φτάνει. Σίγουρα όμως η τακτική πρέπει να προσαρμοστεί, να κινηθούμε ενωτικά, απομονώνοντας παράλληλα τους δίθεν πατριώτες, ξεσκεπάζοντας την ιδιοτέλειά τους. Θα σταθώ όμως και στην ουσία της προδοσίας. Οι Μπολσεβίκοι της χώρας, πιστοί στα διεθνιστικά τους ιδεολογικά πρότυπα, γεμάτοι μίσος για το έθνος, έθεσαν σε προτεραιότητα το ξεπούλημα της Μακεδονίας. Ό,τι δεν κατάφεραν με τα όπλα τους στο συμμορητό πόλεμο, το κάνανε με την ψήφο του ανιστόρυπου εκλογικού σώματος. Πήραν την εκδίκησή τους και ξεκάθαρα ο σύντροφός τους Κοντζιάς ομολογεί σε πρόσφατη του συνέντευξη. Κάποιοι υπουργοί και βουλευτές θέλανε το σκέτο Μακεδονία. Η αριστερή για τους υποψιασμένους ήταν αναμενόμενη.